Καλησπέρα σε όλους. Ενρίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι το τρίτο ή τέταρτο που εγώ παρευρίσκομαι και για αυτά που κάνεις και προσπαθείς εδώ. Είμαστε στην Ελαφώνησο, λοιπόν, την Κουκίδα στην Πελοπόννησο, αλλά το μοναδικό κατοικήσιμο, όπως υπόθηκε, νησί μας, το Σμυγοπέλαγο, όπως είχαν πει οι ποιητές, νησί της Πελοποννήσου. Ένα τόπο που πραγματικά θέλει και υπεραξία και μεγάλο πλούτο σε ολόκληρη την Πελοπόννησο. Εγώ προσωπικά την Ελαφώνησο τη γνώρισα τη δεκαετία του 80, όταν εδώ σχεδόν δεν υπήρχαν δρόμοι, δεν υπήρχε τουρισμός. Ερχόμαστε από τα απέναντι, από την Νεάπολη, και ένα καϊκάκι, νομίζω αγωνιστής λεγόταν, μας πήγαινε στις παραλίες της περιοχής και μας έπαιρνε όταν τελειώναμε το μπάνιο μας. Έβλεπες εκεί, λοιπόν, σε στάδες οι άνθρωποι να κάνουν μπάνιο, και όταν γύριζες και το περιέγραφες δεν πίστευαν ότι υπάρχουν αυτές οι πανέμορφες παραλίες που βλέπουμε και σήμερα. Τα πράγματα βεβαίως άλλαξαν και δρόμοι έγιναν και υποδομές υπήρξαν, αλλά νομίζω ότι πρέπει εγκαίρως, όταν μιλάμε για την Ελαφώνησο, να βάζουμε στην γλώσσα μας, σε αυτά που λέμε, την έννοια της φέρουσας ικανότητας προορισμού, την έννοια της προστασίας του περιβάλλοντος, την έννοια της βιώσιμης ανάπτυξης. Της ανάπτυξης δηλαδή που θα δώσει την ευκαιρία να παραδώσουμε φυσικούς πόρους και ομορφιές στις επόμενες γενιές, στα παιδιά μας. Γιατί η Ελαφώνησος, για να συνεχίσει να είναι αυτό που αποτελεί για όλους μας και να έχει αυτές τις φυσικές ομορφιές, πρέπει εμείς τώρα να πάρουμε τα κατάλληλα μέτρα, να έχουμε τις πολιτικές αυτές που και ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου ανέπτυξε νωρίτερα, και βεβαίως που αποτελούν και το επίκεντρο των πολιτικών της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Εγώ θα ήθελα, σε αυτά που ανέφερε ο Περιφερειάρχης, να αναφέρω και το έργο της διαχείρισης των απορριμμάτων, που είναι ένα έργο που μας επιτρέπει να διαχειριστούμε καλύτερα τα απορρίμματά μας και να μην τα βρίσκουμε τα σκουπίδια στις ρεματιές και στα βουνά. Βεβαίως, έργα όπως η στερέωση των βραχωδών πρανών, η ανάδειξη του Ευρώτα, το έργο που θα υπογραφεί σε λίγο από τον Περιφερειάρχη και τον κύριο Δήμαρχο και αφορά την σύμπραξη για να υλοποιηθεί το έργο του βιολογικού καθαρισμού, και άλλα τέτοια έργα που, όπως είπαμε, πρέπει να έχουν ως αφετηρία μας και στόχο μας τη βιώσιμη ανάπτυξη. Βεβαίως, όταν μιλάμε στην Ελαφώνησο, έχουμε περισσότερο στο μυαλό μας, και οι περισσότεροι έξω από την Ελαφώνησο έχουμε στο μυαλό μας την τουριστική περίοδο. Όμως, η αλήθεια είναι ότι εμείς που ασκούμε πολιτικές, κρινόμαστε και από τις πολιτικές αυτές και στο πόσο θα βοηθήσουν την ποιότητα ζωής και των κατοίκων. Γιατί όταν το καλοκαίρι τελειώνει, υπάρχουν κάτοικοι εδώ που πρέπει να έχουν μία ποιότητα ζωής που θα τους επιτρέπει να παραμένουν και να ζουν εδώ και να κάνουν τις οικογένειές τους και να εργάζονται εδώ. Η παρουσία του Περιφερειάρχη Πελοποννήσου Δημήτρη Πτωχού και όλων εμάς που μοιραζόμαστε το όραμά του, όπως ακριβώς το είπε και το περιέγραψε εδώ στην Ελαφώνησο, νομίζω ότι αποτελεί εγγύηση ώστε σε συνεργασία και με τις τοπικές αρχές και τους φορείς που ενδιαφέρονται για την Ελαφώνησο, τα πράγματα να εξελιχθούν εγκαίρως και με τρόπο που θα βοηθήσουν την ανάπτυξη του τόπου μας και την ανάπτυξη του νησιού. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χαίρομαι που καταλαβαίνόμαστε. Ματέο, okay, thank you. Από σήμερα και μετά πιστεύω ότι η Δημαρχία θα κάνει καλή δουλειά, γιατί πλέον λειτουργεί και η μονάδα στη Σκάλα
και μπορούμε να αποφύγουμε τα προβλήματα του παρελθόντος. Αλλά υπάρχουν δύο πολύ πρακτικά θέματα. Το πρώτο είναι ότι τώρα είναι καλοκαίρι και η ποσότητα των απορριμμάτων θα αυξηθεί. Και πλέον αυτή τη στιγμή η ποσότητα για να μεταφερθεί στη σκάλα χρειάζεται ένα φορτηγό. Χρειαζόμαστε βοήθεια από την περιφέρεια γιατί δεν αρκεί ένα φορτηγό για την τουριστική περίοδο. Αυτό είναι το πρώτο πρακτικό σημείο. Δυστυχώς στην Ελαφώνησο δεν μπορούμε να τυπώσουμε χρήμα για να προσλάβουμε και άλλα φορτηγά. Κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε, αλλά θα μπορούσατε και να μας βοηθήσετε, καλό θα ήταν. Το δεύτερο πρακτικό θέμα είναι ότι δεν θέλω να κρίνω το παρελθόν, αλλά όπως είπατε, γενιές δημαρχιών δεν φρόντισαν τα τελευταία 30 χρόνια το ζήτημα των σκουπιδιών. Αλλά αυτό που βλέπουμε είναι μόνο το 5% του προβλήματος. Τα σκουπίδια βρίσκονται 30-35 μέτρα κάτω από το έδαφος. Ναι, αν σπρώξουμε το πρόβλημα κάτω από το χαλάκι, δεν το βλέπουμε, αλλά υπάρχει. Αυτό συμβαίνει στην Ελαφώνησο και η Ελαφώνησος δεν έχει αυτή τη στιγμή τους πόρους να τα ξεθάψει όλα αυτά τα σκουπίδια. Είμαστε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Πειραιά και μας λένε ότι αυτό που έχει συμβεί τα τελευταία 30 χρόνια θα επηρεάσει τα επόμενα 20 χρόνια τα παιδιά μας και θα προκληθεί μόλυνση των υδάτων, η οποία θα αυξηθεί πάρα πολύ. Οπότε και αυτό είναι ένα ζήτημα στο οποίο χρειαζόμαστε βοήθεια. Μπορεί να μην φαίνεται, αλλά κάτω από το χαλί έχουν κρυφτεί πολλά πράγματα. Τόνοι σκουπιδιών. Πώς μπορούμε να το λύσουμε αυτό? Δεν είναι εύκολο, αλλά θέλω να το θέσω και αυτό στη συζήτηση. Θέλω να το θέσω και αυτό στο τραπέζι. Μιλάμε για χιλιάδες τόνους. Αν δεν κάνουμε τίποτα, τα παιδιά μας θα μας κατηγορούν. Γιατί αυτά τα θαμμένα σκουπίδια μολύνουν τη γη και το νερό, το έδαφος και το νερό. Συγγνώμη που κόβω τον ενθουσιασμό σας, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε πολύ ειλικρινείς και ανοιχτοί ο ένας με τον άλλον. Θέλω να κάνω ένα σύντομο σχόλιο. Αυτό που είπε μόλις ο Ενρίκο είναι σωστό. Σε κάθε χώρο υγειονομικής ταφής βλέπουμε αυτό που είναι στην επιφάνεια και δεν ξέρουμε καν τι συμβαίνει, πόσα μέτρα κάτω πάνε τα σκουπίδια. Είναι ένα πολύ διαδεδομένο πρόβλημα στην Ελλάδα. Ξέρετε ότι το 2010, όταν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έκανε τις κινήσεις της, καταλογογράφησε, εντόπισε περίπου πάνω από 2.000 παράνομες χωματερές. Και είχαν δει άλλες 1.000 που δεν μπήκανε στη λίστα, έτσι. Άρα μιλάμε για 3.000. Και η περιοχή με τον υψηλότερο αριθμό παράνομων χωματερών ήταν και συνεχίζει να είναι η περιφέρεια της Πελοποννήσου. Γιατί φυσικά τα σκουπίδια δεν μπορούν να εξατμιστούν. Αν δεν υπάρχουν νόμιμοι χώροι επεξεργασίας των απορριμμάτων, διάθεσης των απορριμμάτων, θα υπάρξουν παράνομοι. Αυτό συνέβη και εδώ. Ο τρόπος με τον οποίο αποκαθιστούμε τις παλιές χωματερές έχει να κάνει με τα τεχνικά χαρακτηριστικά της συγκεκριμένης του χήτα. Και ο κίνδυνος, και με τον κίνδυνο που δημιουργείται από το χώρο υγειονομικής ταφής. Ο κίνδυνος είναι πιο υψηλός αν μιλάμε για κοντινή απόσταση με υπόγειες υδάτινες πηγές που χρησιμοποιούνται για πόσιμο νερό. Αν δεν είναι κοντά σε πόσιμο νερό, η αλήθεια είναι ότι την καλύπτουμε και αφήνουμε τη φύση να κάνει τη δουλειά της. Έχεις δίκιο, σε 20-30 χρόνια.
γιατί έχουμε περιορισμένους πόρους και πρέπει να πάμε εκεί που τα προβλήματα είναι πιο έντονα. Οπότε κατά κύριο λόγο λαμβάνουμε μέτρα προφυλακτικά. Δηλαδή, αν είμαστε κοντά σε πόσιμο νερό, σταματάμε να το πίνουμε, γιατί το κόστος του να αφαιρέσουμε όλα τα σκουπίδια είναι τεράστιο. Η αποκατάσταση του εδάφους είναι μια πάρα πολύ ακριβή άσκηση. Και το μόνο που θέλω να προσθέσω είναι το εξής. Στην Πελοπόννησο έχουμε πολύ μεγάλο αριθμό παράνομων χωματερών. Η αποκατάσταση είναι μια πολύ ακριβή διαδικασία. Έχουμε ξεκινήσει τη χαρτογράφηση όλων αυτών των παράνομων χώρων και έχουμε ξεκινήσει από τους πιο σημαντικούς να κάνουμε τις μελέτες μας, να βρούμε τους πόρους που χρειάζονται και τα κονδύλια και να πάμε παρακάτω. Τώρα εφαρμόζουμε τον τρίτο γύρο μέτρων σε σχέση με την αποκατάσταση χωματερών και πιστεύουμε ότι σύντομα θα μπορέσουμε να πάμε παρακάτω και να αποκαταστήσουμε και άλλες. Ωστόσο, αν θέλουμε να παραμείνει παράδεισος ή Ελαφώνησος, δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε αυτό το πρόβλημα. Υπάρχουν κάποιοι κανόνες για τη διατήρηση ενός παραδείσου. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ που παραμείνατε εδώ χωρίς να κάνουμε διάλειμμα για καφέ. Το λεοντόψαρο είναι έτοιμο για το γεύμα μας. Πιστέψαμε ότι είναι καλύτερο να κόψουμε το διάλειμμα για καφέ για να μην σας κόψει και την όρεξη. Φάτε τα κρουασανάκια. Έχουμε ζυμαρικά με λεοντόψαρο. Θέλουμε να σας δείξουμε ότι είναι ένα πολύ καλό προϊόν, είναι πολύ καλό τρόφιμο. Χτες μόλις έλαβα από τον σεφ του πρίγκιπα Αλβέρτου ένα email και είπε ότι στις 24 Ιουνίου θα έχουν μια πολύ μεγάλη συνάντηση και θέλουν 30 κιλά λεοντόψαρου για να μαγειρέψει για τη συνάντηση αυτή. Οπότε βλέπετε ότι έχει γίνει η Ελαφώνησος σε ένα μέρος που μπορεί να εξάγει λεοντόψαρο. Ωραία. Βγείτε έξω και δοκιμάστε το. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε για το γεύμα μας έξω.